Αναρωτιέμαι κάτι ρε μαλάκα, σοβαρά, ωραία που το δει. Ρε φίλε, στο βίντεο που έβγαλα μα την Παναγιά ρε, 41 λεπτά ο Θεός και μαζί μας, έτσι, δεν το κάνει έτσι. Πριν 2 ώρες, 2 προβολές, απίστευτο έτσι, μιλάμε παραπάνω προβολές που έχω βγάλει. Τι στο πούτσο μαλάκα, διάλεξα παιχνίδι και τρομάζαμε συνέχεια. Τι στο πούτσο ακριβώς. Ωραία. Εντάξει. Στην αποθήκη εκεί αλλάζει. Το είπα να πάει μπροστά. Για να τρομάξει αυτό ζέλα, εντάξει. Το κάτι που δεν είδα ήταν η μπανάνα. Ποια μπανάνα εννοεί. Μου λέει η μπανάνα κάνει 50 Robux. Λέω ποια μπανάνα ακριβώς. Γιατί ρε φίλε, υπάρχει καμιά μπανάνα ή εγώ ήμουν διπλός ή όχι. Υπάρχει καμιά μπανάνα, ας πούμε, δηλαδή. Δηλαδή, οκ, όντως, ας πούμε, για την μπανάνα, ας πούμε, μια μπανάνα κοστίζει 50 ευρώ. Τι στον μπούτσο, ρε μαλάκα, όντως είχε δίκιο. Όντως είχα δίκιο, όντως είχε δίκιο. Τι στο πέος, ρε μαλάκα. Και είναι τώρα αυτά. Τώρα βγάζω, ας πούμε, το βίντεο μου σε βίντεο, απλώς είναι λόγω που αλλάζει. Το παίξαμε 2 φορές και μετά, επειδή έκλεισα το βίντεο, λέω ρε φίλε, 41 λεπτά παίζαμε για κανένα λόγο. Γιατί αυτή εδώ η μαλακία που είναι γαμό το. Αν δεν είχα υποταγή, αυτό το. Πώς λέγεται. Μισό. Δεν το τρώω το jump, όχι. Αυτή η μαλακία το σκοτοελάφιο, ο διάολος, δεν ξέρω κι εγώ τι. Μα την Παναγιά. Τώρα αυτό δεν το είχε εμφανίσει πριν. Εν τω μεταξύ ο hacker είναι σε φάση αφοκού ρε. Λέει γεια σας παιδιά, είμαι αφοκού για την αιώνια ζωή μου. Τι στο πέος, παιδιά, τι στο πέος, παίζουμε εδώ. Πρέπει να το περάσαμε το hacker και όλα του λέω να πατήσει το πρώτο ρε, το πρώτο. Και μαλάκα, το πρώτο είναι αυτό. Ναι, τι στο πέος αυτό μαλάκες. Το γαμά, το κρανίο, ουτσι, παιδιά. Για να δούμε τι θα γράψω. Τι θα γράψω. Ωραία, ο μπρο έχει μείνει άφωνος. Καλά πριν είχε μείνει παιδιά ένα φουκού παιδιά. Είχε πάθει καρδιακό. Εντάξει κατάλαβε τι έλεγε. Άσε ξέρω. Το πιο γαμάτο παιδιά. Γαμιέται. Όχι. Εδώ δεν είναι. Όχι περίμενε μην το κάνω το πω. Α όχι. Δεν θυμάμαι κι εγώ ρε φίλε. Να αυτή εδώ μαλακιά προμού είναι ο διάολος έτσι. Το κεφάλι του ελαφιού, παιδιά. Κάναμε κάτι κακό στα ελάφια. Έχουμε 2. Στο σιλπ μαλάκα στη μουσική. Πρώτη πέρασα. Καλά και εμείς γράφουμε ό,τι να είναι. Μαλάκα. Ο διάολος. Τα διαολοτέρατα παιδιά. Έξω το κακό από το σπίτι. Τι στο διάολο. Και το διάριο. Να ρε μαλάκα και δεν το βλέπα ρε. Έλεγε turn off. Και απλώς λέει τι στο πούτσο. Δηλαδή ότι κάπου το είχα δει ρε. Και πάμε εμείς και βλέπουμε το ελάφι ότι είναι εκεί. Μαλάκα. Ρε τρελό. Μπιπ. Ο προ λέει να μας κοιτάξει μέσα στη ψυχή. Εν τω μεταξύ που κοιτάζει. Έλα φάει. Δεν μπορούμε να βγούμε έξω γιατί μας φάει. Μαλάκες ο διάολος μπροστά μας πήγε έτσι. Τι ζούμε. Κύριε Λαφή. Ασχημούλη είναι. Τι είπε. Ακριβώς ασχημούρι είμαι έχω, δεν κατάλαβα. Και απλώς το είχα κλείσει 2 φορές το διαλύο. Το γάμο, το πώς λέγεται. Για ρόφο, γάμο. Τέλος πάντων. Παιδιά μας κοιτάζει μέσα στη ψυχή. Να το ρε που λέω, ας το κλείσουμε. Έλα, ό,τι κατάλαβα, να το κλείσω. Αυτό ήτανε. Η Μόνα Πλούξα. Η Roblox Pizza, ξέρω εγώ πώς θα λέγεται. Αυτό το μαλάκι το γαμάω. Δεν μπορώ να κοιμηθούμε. Εν τω μεταξύ, full cool name, έτσι. Πάλι καλά που φαίνεται, ρε. Είχαμε και εκείνη τα gun. Ωραία, ας πούμε, τα πλήρωνες gun. Για ποιο λόγο τα σκοτώνονταν. Απλά πατήσε το shop, στο μπούτσο.
Ναι, και εγώ λέω ναι ρε προ, για κανένα reason, δεν ξέρω τι να πω, εντάξει. Και μαλάκες αγγλικά και οι δύο ήμασταν. Τέλεια, ρε, δεν είχαμε ιδέα. Λέει θα σε ακολουθώ, ρε, στην αρχή. Και λέω αφού δεν έχω παίξει καθόλου το παιχνίδι ποτέ, εντάξει. 2 φορές το παίξαμε. Και απλώς ο πρώτος μου λέει πάω για μπάνιο. Και πάει για μπάνιο. Και μου λέει πρέπει να κλείσω, έλα ρε μαλάκα. Πάλι καλά που δεν είχα βγάλει παραπάνω το βίντεο. Να το είχα βγάλει το story στο Πούτσο. Αυτό. Τώρα αυτό που με ρεφιλεί δεν σας φαίνεται λίγο διαολικό. Όντως σίγουρα ξέρω τι λέει. Κάτι καταλαβαίνω, εντάξει, αλλά τι στο Πούτσα, αυτά εδώ τα γραμμάτα διαολικά ρε φίλε, δεν γίνεται να... Τις 3 βολίτσες ας πούμε ρε φίλε κάτι τέτοιο στο Πούτσα τα θέλεις. Πώς βγαίνει, βγήκε, είπατε μαγική λέξη, πώς βγήκε, χέστηκα. Πρώτο λέει όντως παιδιά, μην λέτε μαλακίες, ο προ χέστηκε, ο Hacker παιδιά χέστηκα. Βρήκα καλό μαλάκα. Εν τω μεταξύ, εδώ τι είχα πει ρε μαλάκα. Ο πίτι στο Μπούτσο σφυρί. Λέω πάμε στο αμάξι να φεύγουμε, όχι. Εδώ το jumpscare και μετά το φάγει ο Hacker. Ο πρώτο έχει μείνει αφού παιδιά, δεν ξέρω. Εδώ το τρώω. Όχι, περίμενε, μην πεις το τηλέφωνο. Γαμημένε, δεν πέθα καρδιακό πραγματικά. Γαμώ το σπίτι του, εδώ αλλάζει. Πραγματικό τους έπαθα καρδιακό. Την είδα τότε μες στην ψυχή μου την κάμερα. Jason man, δεν το παίρνουμε να το κόψουμε το αλάφι ρε παιδιά. Αυτό δεν το έχουμε ρε φίλε, δεν μπορούμε να το πάρουμε. Το Μπούτσο, στο πέος. Ο Blue Biblical αυτό το Roblox ρε μαλάκες στο Μπούτσο. Ενώ το Blockman δεν σημαίνει τίποτα. Το υποφυσίες από τίποτα. Blockman είναι φίλε, δεν νομίζω. Ας πούμε, γιατί δεν κάνουμε το πιο βασικό και ας πούμε πάμε σπίτι, ωραία. Λοιπόν, το e-shop που ποτέ δεν το είδα. Ωραία. Το είχα δει, αλλά ποτέ δεν ξέρω. Ανοίγουμε τα κουτιά, ωραία. Την μπανάνα, ναι, εκεί. Ναι, την προσευχή μας εδώ, ξέρετε, το σημείο του διάολου. Αυτό, 1, 2, όπως γαμείτε. Έλα πίσω μου, ρε βαλέκα. Και κάθεται μέσα στο κέντρο που στις λέει, έτσι γαμίσω. Βγες έξω, γαμούτο. Τι είναι ο κόλλος, τρώει. Αυτό, όποιος κατάλαβε, τι εννοεί. Τρώει, λέει ο κόλλος μας, τι στο Μπούτσο. Μας τρώει ο κόλλος μας. Έλα, να κάτσω κι εγώ. Αυτό τι στο Μπούτσο γίνεται. Παιδιά, σεισμός, δεν γίνεται χαμός. Μαλάκα. Ανοίγω τα πατσούγια, παιδιά. Και τώρα δίνουν τα 3 fucking... Τι σου λένε να διαλέξει, ωραία. Ωραία. Το πάω να διαλέξουμε το πρώτο. Το πρώτο είναι μαλακιά, οπότε... Ή αυτό θα είναι το καλό, ή αυτό. Πιο εύκολο, δεν γίνεται. Αλλά you must survive and the time ends. Ας πούμε και τα 3. Σπαμέντε. Ωραία, δεν το κατάλαβα, λέει 120, ωραία. Πρώτη φορά το παίζαμε, το έχουμε παίξει μόνο 2 φορές. Γαμώτο, γιατί το έκανα. Δεν μπορώ να ανοίξουμε τίποτα, άρα κάτι φταίει. Ωραία, λοιπόν, ας πούμε το ξαναπέζουμε, ωραία. Πάμε, ναι. Και πάλι πεθάναμε. Πού τα λέτε σέκουμε. Παιδιά, να τους το λέω hacker. Έλα ρε μαλάκες, τώρα θα μου πει ότι δεν είναι ο hacker. Έλα ρε μαλάκες τώρα που δεν είναι ο hacker. Εδώ μιλάγαμε το hacker, μου πείτε τώρα μαλάκες. Έλα τώρα που δεν το είδατε. Ο Μπρομάνο έχει 2 κινητά, δεν ξέρω. Θέλω να αρχίσω σκάζε. Σκάζε. Μαλάκα. Όπου παιδιά, σε φάση εμείς, εγώ και ο Χακελ λέμε που χέζω με κάποιος. Με του λέω ρε φίλε περίμενε, χέζω. Χέζω κι εγώ βλέπω, γαμιέται, εντάξει. Δηλαδή... Είδατε, δεν αφανίστηκε αυτό το κίτρινο. Το είδατε όλοι, έτσι. Αυτό που είχε βγάλει πριν που είχε ο κάδος κοπεί. Πού, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τώρα γιατί άλλαξε. Ο hacker.
Και είδα μια σφυγιά και λέω ότι στο μπούτσερ μόνο έχεις, τι το πήρε. Μου λέει comment, καταλαβαίνω και βλέπω αυτό. Παιδιά, τι γάμισαμε. Θα ξαναμπεί αύριο, είπε, και αυτό το λόγο να μιλήσουμε. Παρακαλώ που μου έχω το ειδοποιήσει, ας πούμε. Ήμουν στο παιχνίδι, έχω βγει με YouTube. Άμα το έχω ανοιχτό, ενώ να μην το έχω κάνει καθάριση για να μπω, ας πούμε. Καθαρίζει το blog, μα καθαρίζει το Roblox, ωραία, πώς το λέγεται, αυτή η μαλακία. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα σχεδίσω. Το κάνουμε πάνω ρε φίλε, για να μην βλέπουμε τόσους χώρους που έχεις πάρει τους, ξέρω εγώ. Λοιπόν, πάλι καλά που το έχω βάλει να μου έχω το ειδοποιήσεις. Πάλι καλά, ας πούμε, το έχω ανοιχτό ωραία, βγαίνω ωραία από το blog, το γράφω, είμαι Roblox. Θα μου έρθει μήνυμα. Κοιμόμαστε. Μην τρομάξεις. Το λέω και εγώ ρε παιδιά, μην τρομάξεις. Ο διάολος. Και το κλείνουμε. Δεν το είδα ποτέ το ελάφι. Σας το ορκίζομαι στη ζωή μου. Το ελάφι ποτέ δεν το είδα. Γαμώ το σπίτι μου. Είμαι τυφλός για κάποιο λόγο, δεν ξέρω ποιο. Και ο hacker. Γαμώτο. Του διάολου το σπίτι. Πήγαμε στο διάολο το σπίτι ρε φίλε, γαμώτο. Αυτό δεν λέμε. Όπα ρε. Παιδιά, ο ξάδελφος του ελαφιού, επειδή το σκοτώσαμε και την ξαδέλφη το σκοτώσαμε, αυτό το λόγο μας θυμιωρεί έτσι. Δεν ξέρω και εγώ τι να κάνουμε. Sweet for clean, γαμιέσαι. Τα σκηνάκια φίλε, πω. Μόνος δεν παίζω ρε φίλε, θα σας πω γιατί εγώ παίζω τρομακτικά παιδιά και παίζω κάποιες μαλακίες πρακτικές τέτοια και μπάρ και μαλακίες ωραία. Αλλά αυτό το παιχνίδι ρε φίλε είναι να το παίξεις με φίλους σου, τώρα μόνος τι να κάνεις. Ενώ άμα είσαι live και τέτοια εντάξει το παίζεις, εντάξει ρε, μαλακίες κοιτάζεις κόμμα, εντάξει okay. Αλλά μόνος ρε φίλε τι ακριβώς να κάνεις. Δηλαδή πραγματικά βάγαμε, γι' αυτό το είχα το χαγί, λέω ωραία πάμε να παίξουμε. Ήταν για sweet game, βγαίνει στο μπούτσερ μαλακίες. Τουλάχιστον άμα φτάσει 50 προβολές, λέμε τώρα ωραία. Θα βγάλω μια ώρα βίντεο από live. Έχει πρόβλημα το live, δεν ξέρω γιατί. Προσπαθούσα να βγάλω και έχει πρόβλημα. Μου λέει το YouTube δεν έχει συνδεθεί με κάτι τέτοιες μαλακές και πάει λέγοντας στο μπούτσο του έχω στείλει και εικόνα να του hacker ότι αυτό και αυτό. Όταν μου δέξει hacker, γεια σας παιδιά, όχι γάμο τέλα. Το κοιτάζουμε μες στη ψυχή ρε φίλε. Έφυγε. Πω. Γάμο τέλα. Hacker μαλάκα. Το έχω βάλει κι όνομα ρε. Τι κάνω ρε μαλάκα. Μαλάκα μου 41 λεπτά. Εντάξει ρε μαλάκα. 41 λεπτά ένα βίντεο για να πάει και το πούτσο. Εντάξει ρε φίλε, εγώ τα έβγαλα. Στα αρχή μου να πάει και το πούτσο. Αλλά πρέπει τουλάχιστον να πάω λίγες παραπάνω προβολές ρε φίλε. Εντάξει 41 λεπτά έπαιζα ρε φίλε, Roblox. Ελληνικό κυπριακό Roblox. Και τι είχε πει ρε. Είχε πει ότι όσοι είστε από... Α, ναι, θα το φάει πρώτος. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε. Όνας. Και κάνω όνας επειδή μου ήρθε καθόλου ρε. Παιδιά, είμαι ένα φωκό. Δεν σας κοροϊδεύω. Για λίγο κουνιέται ανήσυσε το χαρακτήρα προβέ. Λέει βοήθεια, παιδιά. Με πήρε. Μαλάκα, δεν είδα το όπλο. Παιδιά, βλέπετε, έχει μείνει αφουκού. Απλά λέει, ωραία ψόφισα, παιδιά. Τίποτα, απλώς το προχώρησα λίγο γιατί, τέλος πάντων. Βλέπετε που κουνάει λίγο το χαρακτήρα του, δεν είχε κουνηθεί, απλά το πήρε ο διάλος. Κουνήθηκε, οκ. Γάμο, και αυτός αυτό τρομακτικό όμως, φίλε. Και το μεταξύ, το name tag που είχα βάλει και γάμο, φίλε. Ας κοιτάζω καμιά μαλακία. Ας πούμε, αυτό είναι το πιο λογικό, ωραία. Λοιπόν, αυτό δεν έχω ιδέα στο YouTube πάντα. Υπόστημπλο 0,0 και αυτό 0,1. Δεν ξέρω κάτι είναι αυτό. Όχι, αυτό το έχω, ναι. Αυτό δεν το έχω. Δεν έχω φτάσει 50, ούτε 75, ούτε 100, ούτε 125.
Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Ναι, ούτε αυτό. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι στο Πούτσο. Το παίζα από τότε που πήγε το παιχνίδι και. Κοιτάξτε, μου κάνει μαλακία, ξέρω εγώ, περιμένω έτσι. Yo, read. For account, παιδιά. Ναι, ξέρετε, θα πάρω και με ένα account. Και θα πάρω άδειο με ένα account. Θα σας πάω όλους, εντάξει, αλλά. Το VIP 10 max account θα πάρω, αυτό είναι σίγουρο. Γάμο το. Το ότι θα σας στείλω στο κάτω κόσμο με τα account μου, ναι. Αλλά τι στο Μπούτσο, ρε μαλάκες. Στο κινητό φαίνεται μόνο αυτό. Αυτό φαίνεται μόνο, ρε. Ενώ εδώ φαίνεται στο Μπούτσο. Να ξέρετε, στο Μπούτσο στο live, μόνο. Live ήτανε. Το full πληγμαγκό. Το βγάζω στο TikTok και η μουσική ήταν διαθέσιμη. Γάμο το. Η μουσική του πληγμαγκό δεν μ' άφηνε, Το full flex. Έλα ρε, σου φλεξάρω. Λογικά μαλάκι θα μου φλεξάρεις σε μένα τι ακριβώς. Τη μάνα σου, τα double sword, το set σου. Μαλάκα. Εντάξει, εσύ ένα κανάλι. Ναι, ρε, μαλάκα στο TikTok ξέρεις πόσους followers έχω. Ούτε κάπου με φτάνει στο TikTok, προ μου. Με 10k followers θα μου κλάζει μαλάκα και μου πεις ότι τσέχεις παραπάνω. Εδώ το μαλάκα θα σου πω ότι έχω και στο δεύτερο account στο TikTok, ρε. Άμα κάπου εκεί θα μου τυπήσει εμένα. Ο Μπροχημίνα και λέει το πώς κατάλαβα. Πω κοιτάξτε που με κοιτάζει με διαβολικό βλέμμα, ρε. Πού πήγε, ρε παιδιά. Το νουμπ, μαλάκα. Κοιτάξτε, κοίτα πως έχετε. Από πίσω μου. Θα μου φλεξάρει εμένα τι. Το φτωχάτσα που έχει μείνει στο VIP3. Σώπα, ρε μαλάκα, έχω VIP5. Και κάνω όλες τις μαλάκες που το πετάω. Όχι, παιδιά, κοιτάξτε, double short. Sorry, φιλαράκι, αλλά έχω πιάσει και mythic short, έτσι. Άλλες μαλακίες. Τι μου φλεξάρεις, ρε φίλε, αυτές τις μαλακίες σου, ούτε τα μισά δεν έχεις από εμένα. Άμα τώρα εγώ μαλάκα κάτσω και βγάλω μαλάκα τα mythic short, θα μου πεις, δεν έχεις. Ναι, μαλάκα, τουλάχιστον, ωραία, ας πούμε δεν έχω, ωραία. Λοιπόν, άμα κάτσω και εγώ βγάλω το VIP10 account, θα σε πάω έτσι, μαλάκα, κοίτα. Έτσι θα σου πάω, μαλάκα, άντε. Κοίταξε πόσο πόρη είναι, ρε παιδιά, VIP3. Εδώ λέω πόρτο το VIP10 account, μαλάκα. Πω, παιδιά, τέτοια μαλακία δεν έχω ξαναδεί. Αυτό πουστράκι. Όλοι report, όπως είπα. Τα θέλω ο κόλλος του. Το report το έφαγε. Οι άλλοι δύο το φάγανε το report. Μα κάνει να το φάνε όντως, ρε. Το έχω δείξει και στο hacker. Κάναμε πάρτι. Κάθε μέρα report κάνουμε. Πώς, να μην σας ενδιαφέρει. Εγώ εντωμεταξύ τους γράφω ξεκάθαρα, ρε, δηλαδή δεν με ενδιαφέρει. Πώς έχει το κανάλι σου? Δεν έχω ιδέα τι μαλακιά μπορεί να έχει βγάλει ο προ. Εντάξει, λίγο καλό edit κάνει. Εντάξει, ρε μάλιστα, τι λες, ρε, σιγά το πράγμα, ρε. Και πρώτον είναι φίλε, ωραία, λίγο. Ωραία. Ρε φίλε, πρώτον, το I'm not compost το Μπούτσο λέγεται, ρε μαλάκα. Του μαλάκα. Του βλέπετε το μαλάκα. Δεν τον έχω βρήσει καν, ρε φίλε, για να με βρίσεις. Δηλαδή, με την Ελισάβετ εδώ αλλάζει το θέμα. Με αυτόν μαλάκα ούτε κανένα μήνα δεν το ξέρω. Ας πούμε, ρε φίλε, γαμώ το σπίτι μου, μαλάκα, έτσι και το πάω πίσω το γαμώ. Ωραία, ας πούμε λίγο. Του έκανα κάτι, είναι φίλος μου, εντάξει, ρε μαλάκα, στα αρχίδια μου, ρε φίλε. Εντάξει, είναι φίλος, τον υποστηρίζω. Μαλάκα, μένε έτσι, να υποστηρίζω το καθένα, ρε μαλάκα. Έλα, ρε μαλάκα, μας είπες. Ο προ μου λέει, εσύ μιλάς ελληνικά. Όχι, ρε, κινέζικα. Γαμώ και αυτό το κινέζικο μαλάκα που μιλάει είναι Κινέζο. Μόνο, είναι YouTuber με διαφορά 183 subs. Ναι, μαλάκα, αυτός το είχε ξεκινήσει όμως. Για Ντίνα. Αχ, παιδιά, πού να ξέρετε ποια είναι η Ντίνα, πουστράκια. Πού να ξέρετε με ποιο τα έχετε βάλει πουστράκια.
Ωραία, ας πούμε το Riv τι είναι ρε παιδιά, να καταλάβω κι εγώ. Priv. Καλά, εντάξει, μαλάκες, εντάξει, εγώ μου βάζει next level. Έτσι όπως γράφουμε μουλκ και θέλουμε μαλάκα, σε λίγο θα γράφουμε μαλακές, το που λέγονται. Θα γράφουμε μόνο 2-3 λέξεις και θα καταλαβαίνω. Τι στο μπούτσο, ρε μαλάκα. Εντάξει, εγώ ρε φίλε, πραγματικά. What the fuck. Μπορώ σε φάση, what the fuck. Έχω τα μπλέξιμο μαλάκες. Ο προ μαλάκες προσπαθεί να μου φλεξάρει στα μάτια. Κοίτα. Πω μαλάκα, τι σου δείξα. Δεν μπορείς, σε τυφλώνουν τα διαμάντια. Άντε μαλάκα. Τουλάχιστον εγώ έχω σκηνή φιλαράκι, 1500 τύπου, εγώ τα δίνω τζάμπα ρε προ μου. Εσύ που δεν έχεις σκηνάκι θα μου πεις. Α, είμαι φτωχατζάς, δεν το ρελό. Να μην τσακώνεις στο νησί μου. Μαλάκες, λογική. Πάτα. Όχι δεξιά. Τις 10 μόλις εσύ θέλεις μαλάκα. Δεν γίνεται. Εδώ μαλάκες ο Αλφα είναι ο πιο χαζός. Έδωσε μαλάκα το σέτ του που είχε για να πάρει τη γάτα που είχε η Ελισάβετ. Μαλάκα τι που με αυτό μπορείς να πάρεις 15-20 ξέρω εγώ πόσα παίρνεις. Κάναμε κολλήτα από το game. Και απλώς μαλακιζόμαστε. Αχ, GT Miner 12 του 12. Αχ, Alpha World. Κακό μας έχεις κάνει εσύ. Καλά, εντάξει, με εσένα δεν είχα κάποιο πρόβλημα. Όχι, με αυτήν δεν ξέρω και εγώ τι να πω, αλλά δεν ξεγράφουμε. Αλλά μαλάκα. Είχα κάνει τη συνέχεια, αλλά για κάποιο λόγο δεν υπάρχει. Γιατί την είχα σβήσει. Γιατί κλάνε το γάτι, γιατί είχε πάει τόσο διάστημα μαλάκα, το έχω παίζει next level. Περίμενε τι. Τι στο πέος είναι αυτό. Πατάω και δεν μπορώ να κάνω εγγραφή στον εαυτό μου. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω φτάσει ένα ζή. Ακόμα ένα ζή με ρε φίλε, δεν έχω αλλάξει. Γιατί προσπαθώ να φτάσω 100 όπως είπα κάτι. Μπας και καμιέται. Για να δω τι μάκες. Roblox, Cobra Kai, τι στο μπούτσο. Τώρα που μπορώ να βγάλω το βίντεο. Ότι είμαι full καλός και απλώς ρε φίλε παίζω full ασιτά. Εντάξει λίγο φλεξάρω εδώ, μαλάκα που είναι. Στο πούτσο ρε μαλάκα. Ωραία, λίγο λογική να κάνουμε μια ερώτηση ωραία. Λοιπόν, επειδή λέω σε αυτό ξέρει από αυτά. Σε αυτό εδώ, ωραία, σε αυτό. Λοιπόν, άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο Ελισάβετ ή κάποιος άλλος να μου πει λίγο τι στο μπούτσο λέει ο προ μου, γιατί δεν καταλαβαίνω, όχι τα μισά. Κάναμε πούδελου στα βάλα και λέει γεια σας κύριε Σκάμερ, χάρηκα που σας γνώρισα. Μαλάκα, I don't understand, τι στο μπούτσο δεν καταλαβαίνω. Όχι, περίμενα να κάνουμε γεια σας, είμαι Ελισάβετ και σήμερα θα σας δείξουμε πως φτιάχνουμε το καλύτερο κινέζικο τσουνγκ σπίτι και θα μάθετε πως να φτιάχνετε κι εσείς. Εν τω μεταξύ το είχα γράψει ξεκάθαρα μισή ώρα. Καταλάβατε, αντίο. Το full γαμάτι εικόνα που έχει βάλει εδώ παιδιά, ένα άλλο. Προσπαθεί να μου φλεξάρει προ μου, κοίτα τον Dragon προ. 3.000 τύπιους, 3.000 και μαλάκα GPU έχω δώσει για να πάρω αυτό το set και αυτή τη μαλακιά, το skill πως το λέγεται. Παιδιά βλέπουμε ένα μπίκας, δεν το ξέρω. Happy New Year του 2025 το γράφουμε αυτό. Καλά εντάξει αυτοί το έχουν φτάσει. Ρε, σκέφτομαι ότι θα φτάσουν μέχρι τη season 100, μέχρι να το κλείσουν ρε. Από season 1 έχουν πάει season 2, season 3. Όσοι τα χάσετε, γαμηθήκατε. Τα GPU
Ναι, γουστάρω. I love και πιο. Έλα ρε φίλε, τώρα μου πει κάποιος ότι είσαι μαλάκας γι' αυτό. Έλα ρε πρώτο. Έλα τώρα, που μαλάκες δεν ξέρω κι εγώ τι το μπούτσο πάνε για το μπούτσο, τουλάχιστον ο Γιούγι άξιζε. Για αυτό το pack όμως ρε πούσι μου, ας πούμε ρε φίλε, τώρα μου πείτε κάποιος έχει να πει fly, έλα πρό μου, είμαι στο κενό ρε προ, στο κενό ξεκάθαρα, στο κενό ξεκάθαρα ρε φίλε. Τι μαλάκες. Εδώ που παίζαμε λόγω χαρτιά παιδιά, εδώ χαρτιάκια. Έλα ρε φίλε, με αυτή μαλάκες το έχουμε πάει full, χαρτάκια. Αχ, για να παίξω λόγω χαρτάκια. Εντάξει, παίζω και λίγο τζόκο, ξέρετε κάθε μέρα έτσι να πεινάω. Κοιτάξτε πόσα λεφτά έχω βγάλει, σας φλεξάρω λεφτά έτσι. Εν τω μεταξύ, με είχε πει ένας hacker επειδή ποτέ δεν με έφτανε. Αν το ανεβάσουμε λίγο τη φωνή. Μας που μιλάνε και χαρακτήρες ρε. Λέει, έλα. Δεν μπορείς, σε σηκώνω ποια αυτός. Τι γάμισες, πέθανε. Κοίταξε. Παπ. Εδώ παίζει με μένα φιλέ, τζόγος είναι. Η ζωή ή θάνατος. Εντάξει, η ζωή, ξέρω εγώ να ζήσει άλλο παραπάνω. Τι χαρτιά είχα, δεν είδα. Α, ένας που με μεγαλωθεί, οι άλλοι ρε, σίγουρα θα λέει. Εν τω μεταξύ τι είχαμε. Α, για περίμενε λίγο. Δεν έχω εις. Γάμο το. Παίζει να πέθανα εδώ, ήταν να έφαγα. Γάμο την πουτάνα, τι παίζει με εμένα. Τι να. Τι κάνουμε τώρα. Τουλάχιστον να έχνα ρε φίλε, να ψόφαγα με άλλο τρόπο, αλλά. Εδώ στην νίκη ρε φίλε, με την άλλη. Καλά, εντάξει, easy peasy νίκη φίλε. Το full hacking. Όλοι αυτοί φίλε. Το full hacking όμως ρε φίλε. Το pack που είχαν 2.000 ζωή ο καθένας μαλάκα. Εδώ που έμπαινα στο νησί μου με το VIP8 account και σας φλέξαρα. Μόνο με VIP8 account μπαίνω ρε φίλε. Τώρα μου πει ότι είναι ψεύτικο ρε μαλάκα. Έλα τώρα που είναι ψεύτικο. Έλα τώρα που έχω και φωτό. Αχ, όταν είχα εδώ την πυραμίδα. Για το μπούτσο αυτό το είχα φτιάξει έτσι, για το μπούτσο. Δείτε εδώ. Πω, flex. Πω, εδώ είμαι το hacker που χορεύω. Με το account. Rest in peace. Πώς δεν ήτανε. Πώς έχει τώρα το account. Το μπούτσο έχω ανεβάσει, εγώ δεν ξέρω. Μαλακίζομαι για να περάσει η ώρα ρε φίλε, τι θα το κάνω. Εδώ που σας φλέξαρα λίγο, εντάξει ρε φίλε. Ναι ρε παιδιά, δεν φλέξαρα, το ξέρετε. Ότι έχω παραπάνω legend. Ότι έχω παραπάνω. Ας πούμε, τα common. Τα e-common, τα rare, τα epic. Ωραία, τα βλέπετε. Τα legend. Έχω 34 legend. Από όσο έχω πιάσει. Και μάγες τα υπόλοιπα είναι full μικρό, πρέπει να τα είχα όλα. Τι στο πέος. Για το full scam, με είχε σκαμάει ένας για το πουλί ρε φίλε και θα το τάθαινα. Μαλάκια κι εγώ, γιατί δεν ήξερα πως το πόσο ήτανε. Εντάξει. Δεν μπορείς, σε τι φέρνουν τα διαμάτια. Γάμο μου έχει κολλήσει το τραγούδι του Κοκονίλο, γάμο το. Τι θα κάνουμε, θα δούμε τι το παίζαμε μαλάκα. Έλα τώρα. Το καλύτερο παιδιά. Πω παιδιά, πορνό εδώ με το φίλο μου, το βλέπετε. English μόνο. Εδώ που το είχα κάνει φοβερό. Ναι, εδώ που το βλέπετε αυτόν που πήγε μπροστά. Αυτόν εδώ. Γάματε. Αχ παιδιά, πω παιδιά, τα βρείτε. Ο τυπάς είχε 2 γκόμενες. Ο προ λέει, πήδηξα και τις 2, μιλάω 30 λεπτά για έναν λόγο ρε. Ας πήδηξα και 2 γκόμενες. Κάπα πράγματα. Λοιπόν, φυσικά και γινόταν να μην έχω
Τη season 1 από το Yu-Gi-Oh! GX. Πω, μόνο τη season 1. Την άλλη δεν έβρισκα στο YouTube, μα και πρέπει να τη δω. Καταλάβατε. Όλοι ρε από τη season 1. Πάει. Μέχρι την 52. Ωραία, περιμένετε. Όχι. Θα μου πει ώρα να ψάξω λίγο τα shorts σου που έχεις αποθηκεύσει. Αν με ρωτήσει κάποιος αυτό θα μου λέει, να ρωτήσω, ωραία. Λοιπόν, θα μου πεις να τα ψάξω λίγο. Σε φάση εγώ τη γάμισα, παιδιά. Πρέπει να δω κάτι, όχι ένα βίντεο. Εντάξει, φυσικά δεν είναι το να μην... Για να δούμε. Full παλιό short, από το που βγήκε περίπου. Από το που βγήκε season 1. Αυτό το γράφω ρε, δεν με ενδιαφέρει. Για να δούμε το rank. Πώς το... What? Bitch sword. Bitch. Εντάξει. Σε σέβομαι. Sorry, από πρέπει να το κάνω. Συγγνώμη ρε φίλε. Βάζεις αυτό το σπαθί, αυτό το γαμό σπαθό παραπάνω από το λουλούδι ή από αυτό ή από αυτό, εντάξει αυτό. Φίλε, ρε φίλε, τουλάχιστον αν έτσι θα το κάνω, παιδιά. Το κάνω. Λοιπόν, το βλέπετε εδώ. Λοιπόν, πώς το πω, κάτσε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε εδώ. Κοιτάξτε. Δεν ξεστεύουμε, έλα τώρα. Τι να κάνουμε τώρα, βαριέμαι. Πω. Και βάσει παρακολουθώ εσάς, να δω κανένα, δεν καμία τέτοια μαλακιά. Αν με ρωτήσεις κάποιος λέει, θέλω να ψάξω το αρχείο σου ρε μαλάκα, να το δω λίγο. Την προσευχή σας, λοιπόν, περιμένετε. Τι άλλο καλό έχω. Την προσευχή μου. Αχ, ξέχασα ότι τα έχω αυτά. Παιδιά, τίποτα δεν είπα και το ψάχνω. Μόνο σου γάμισα, εγώ ακόμα έχει μείνει. Ό,τι γάμισα, όχι. Τι να κάνω την προσευχή μου τώρα. Ωάρε μαλάκα. Βαλά. Όλα τα σχολεία. Πάμε. Τι ήταν αυτό που είδα. Όταν παίρνουν αποσύσεις σχόλια, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και πανεπιστήμιο. Στο παραπάνω παράδειγμα παρατηρώ. Εσύ μιλάς ρε. Έξω με απουσία τώρα. Εν τω μεταξύ, εσύ μιλάς ρε. Όχι, κύριε. Στο δημοτικό μάλακα, εσύ μιλάς ρε. Κύριε, τόση ώρα μιλάω, με βλέπετε. Λοιπόν, παιδιά, το Β1 έχει γυμναστική. Όποιος θέλει έρχεται. Πάω, γεια σου καθηγητή, θέλω. Τι είπες? Εγώ αυτό κάνω. Πηγαίνω γυμνάσιο, αλλά αυτό κάνω, κοιτάξτε. Θα με βγάλεις με απουσία. Και ποιος εσύ, ρε? Έλα εδώ να σου πω κάτι, ρε. Μπρο, στορκίζομαι στη μάνα μου, μιλάω εδώ και 2 ώρες, δεν με έχεις δει καν, τώρα με είδες. Αλλά θα μου πεις 4 μοιοπία έχεις. Το μάτι σου έτσι. Δεν μπορείς να κοιτάξεις μπροστά. Άρα με περιμένει τα θετικό μπλάκα. Όταν γυρίσω αύριο, η απουσία σβήνεται. Οι απουσίες μαζεύονται. Κατάλαβες μπλάκα? Λοιπόν, ήρθε να διηγητήσω ο Μάγκας, ο Γραμμιζουκλής, αλλά πείτε μου λίγο τι άσκηση σας έδωσα εγώ χθες για το σπίτι. Θυμήστε μου λίγο. Κοιτάξτε, με γρήγορους υπολογισμούς που έχω κάνει τώρα θα Αν όλα τα σχολεία, ας πούμε δημοτικό και τέτοιες μαλακίες και πάλι λέγονται, ήταν Νεπάλ. Όχι, την προσευχή μας. Νομίζω ότι είχαμε 2 ασκήσεις, αλλά δεν με πολύ ένιωξα, οπότε δεν τις έκανα. Κρίμα! Γιατί το πήρε η Νέα Αργεντινή. Τελευταίο χρονιό έκανες γυμναστική για το σπίτι που σου έβαλαμε χθες. Τι άσκηση ρε. Πού να θυμάμαι εγώ τι είχαμε χθες. Εγώ θυμάμαι τι έβαλα. Θα θυμάμαι και την άσκηση. Πώς και διευθυντής σχολείου. Διευθυντής είσαι. Δώστε μου 2 λεπτά να την κάνω τώρα. Όντως. Αναρωτιέμαι κάτι. Τι στο Μπούτσο βγάζω στο YouTube, να το δείξω, να μην το δείξω. Ρε μαλάκες, αυτό τι είναι ρε μπρο μου. Ας πούμε λίγο λογική. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, μαλάκα το βλέπω και λέω παθαίνω καρδιακό. Πρώτο πιο γάμο το.
Βιάζουν γυναίκες στο Roblox. Ακόμα και στο Roblox, παιδιά. Λοιπόν, από σε κανονική ζωή μέχρι και στο Roblox. Ελπίζω θα το δούμε και στο blog, μάρε. Α, το κάνουμε ήδη. Στο Fortnite δεν θα μιλήσω καν. Στα Roblox, καλά, εντάξει. Ρε φίλε, ας πούμε αυτό ρε μαλάκα. Τι στο μπούτσο είναι. Πω, παιδιά, εντάξει, το γαμίσαμε έτσι όμως. Το γαμίσαμε όμως. Εν τω μεταξύ, εγώ, άμα είχα λεφτά, τι θα τα έκανα. Τι θα τα έκανα τα λεφτά μου, όλα εδώ πάνε. Το βλέπετε. Βλέπετε τι λέει εδώ, όλα στο Yu-Gi-Oh. Δίνω 100.000 σε τζόγο Yu-Gi-Oh, ας πούμε. Το δίνω εδώ. Τι είναι αυτά ρε μάνα. Συγγνώμη ρε μάνακες, τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά που... Πότε πρόλαβε σε 50 λεπτά να βγάλει 100 προβολές και ακριβώς εσύ. Best VV setting that will make you pro and block my go Bedwars. Πω φίλε, άλλο... Τι είναι αυτά ρε μάνα. Για να δούμε τι μα... Αχ, έτσι να κάνω την προσευχή μου. Κάνω την προσευχή μου, παιδιά, πριν εδώ. Οκ, όχι, αυτό, όχι. Εν τω μεταξύ, τον τίποτα δεν έχω κάνει καν εγγραφή, δεν το ξέρω, μου το φάσει στη τυχαία. Τώρα τελευταία μου βγάζει full Roblox, επειδή βλέπω Roblox, δεν σου πούτσω. Ας πούμε, όχι. Τι στο μπούτσο είναι αυτό. Λίτσιος. Δεν έχω ιδέα. Φυσικά και του έχω κάνει εγγραφή, αλλά τώρα. Τι έδειξα ακριβώς στα αρχίδια μου. Λοιπόν, ναι. Όχι, παιδιά, πραγματικά φοβάμαι τη ζωή μου. Ναι. Μπρο, έλα τώρα. Έλα. Έλα ρε μαλάκα, κάνω το freestyle. Γαμίσω μαλάκα, για ξέρει. Κάτω κανένα θα πιω να φτάσει. Κανονικός είμαι. Τι κοιτάτε μαλάκα. Πάρε το ξύγκρι. Να μου πάρεις μια πίπα. Για σου, μαλάκα μου. Επαγγελματικό φουτζάλ, μπρατάνι. Άντε φτες μάγκες όσο είναι νωρίς. Πας τα δύο χειρότερα, όντως τα δύο χειρότερα. Μαλάκα είσαι ο χειρότερος συνδυασμός LOL παίκτη που υπάρχει. Μισός Έλληνας, μισός Πολωνός, όχι χειρότερο μαλάκα. Όλοι ισχύει φίλε, για το ξέρω. Γιατί πότε δεν ισχύει στο σύνδιο του Μπούτσες. Μαλάκα θα μας γαμίσει αυτή. Έλα πάμε λίγο να το τελειώσουμε γιατί έχει τραβήξει πολύ. Έλα, κάλεσε τον. Φάπα, ξάπλα και τέλος του μη. Και τέλος. Δίλημα ρε φίλε, να χτυπήσω φραπέ. Τι βλέπω όντως, Έχω να πιω φραπέ 8 χρόνια. Πώς λέει, έκανε παρτούζε με την κοπέλα του και άλλα 2 ζευγάρια. 6 άτομα. Με 6 άτομα ούτε για καφέ. Αφεντικό, ξέχασες κάτι κέρματα εδώ στο τραπέζι. Ο μισθός σου είναι. Γιατρέ, πονάω στα πνευμόνια μου. Καπνίζεις? Ναι, Φέρουμε ένα. Έχετε βιβλία για ανώμαλους. Έχουμε. Να το λείψω λίγο. Όταν καταλάβω ότι οι άλλοι που κρίνεται στο σεξ ξενερώνουν και πετάω άλλο βιντεάκι. Έχετε βιβλία για τσιγκούνιδες? Βεβαίως κύριε, θα μου δανείσετε ένα. Γιατρέ, θα χρειαστεί ακροτηριασμός. Έτσι το κόβω. Έχεις €1 να πάρω τη δόση μου. Και πού ξέρω εγώ άμα θα πάρεις τη ρόπιτα. Θέλω να μιλήσουμε, μωρό μου. Τι γίνει πάλι το γαμό το κερατό μου. Α, στα προλάβανε. Έχετε βιβλία για την υψοφοβία? Ναι, στο πάνω ράφι. Καλά μαλάκας είσαι. Γιατί λέει τα μεγαμπάιτ τελειώνουν τόσο γρήγορα. Γιατί τα θεωρούμε Γαμώτο. Κοπελιά, έχω χαθεί να σου κάνω μια ερώτηση. Αχ, μου το έλεγε η μάνα μου και εγώ δεν την άκουγα. Τι σου έλεγε? Δεν ξέρω, δεν την άκουγα. Πώς λέγεται το λεωφορείο που χορεύει σιρτάκι? Ζόρπας. Έχετε βιβλία για τις φοβίες? Όχι. Αυτό φοβόμουν. Συγγνώμη δεσποινής μου, βοηθάτε γιατί έχω χτυπήσει το χέρι μου. Παρακαλώ. Μου το παίζετε λίγο. Έχω τη σκυλιότητα. Χαίστηκα. Άρε τι. Γιατί ρε μαλάκα? Τι γιατί ρε μαλάκα? Αφού δεν μιλάμε ουκρανικά. Υπόμονος. Ναι, μισό λεπτό. Μας γάμισες. Ο Κούλης είναι γνωστό. Ρε εσύ δεν με έχεις για την Ελένη. Καταπληκτική. Τι κοπέλα, μόνο κόλλο. Μόνο κόλλο. Ένα καφέ παρακαλώ. Κάτι άλλο θέλετε? Και ρόπτα. Κάτι άλλο? Και ένα κουρασά.
Κάτι άλλο που θέλετε. Μην ελπίσουμε. Καλά ρε Κώστα μου, μην κάνεις και έτσι. Ένα μικρό πέος δεν είναι και τόσο πρόβλημα. Ναι ρε μαράκι μου, αλλά θα προτιμούσα να μην είχες καθόλου. Μίλα μωρή κλαψομούνα. Είστε σίγουροι ότι δεν Θες να δούμε καμιά ταινία. Ναι, τίποτα. Είναι η ιστορία ενός αλόγου που θέλει να γίνει. Έλα. Θα παίξω λέει το Έλα, να το κάνουμε, έλα ρε φίλε, να το βοηθήσουμε λίγο. Εδώ και πόσα χρόνια έχει μείνει με αυτούς. Ας το πάμε τουλάχιστον ρε φίλε. Λέμε, εγώ μαλάκι ειδικά ούτε καν. Ας το πάμε 5K, όσοι το δείτε να το πάμε 5K ρε παιδιά, είναι κρίμα να με φάσει 5K. Για τις ανάγκες του ρόλου πρέπει να χάσω μερικά κιλά. Έχετε βιβλία για το άγχος. Ναι, είστε Σίγουροι, σίγουροι. πάντε λέξτε. Πάλι αρρώστησε το μαλακισμένο. Είσαι σίγουροι, παιδιά, πώς. Ο σκύλος σας είναι επιθετικός. Όχι, δεξιβά. Έφερε λέει λόγω θανάσιμου χτυπήματος στο κεφάλι. Θανάσιμο. Γιώργο μου. Κάτσε να θα περάσω μια μιλάμε να κρίσω. Έλα ρε μα. Παίρνα μέσα από την καταδίκη σου. Είστε σίγουρα δικαστής. Πάω να πάρει οικογενειακό παγωτό και πατατάκια. Έχω κόσμο σπίτι, θα τα πάω μόλις φύγω. Έχετε βιβλία για τη μοιοπία. Όχι κύριε, δεν είναι χασάπικο. Πώς σε λένε και τούλα. Και πώς θα γιω. Ούφα μωρή. Σίγουρα καπιτζής. Έχετε βιβλία για βέξαυτους. Πολλά λες. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση επειδή δεν ξέρω καλά. Τα καταπίνεις? Ναι, ναι, φυσικά. Τα καταπίνεις. Πού είσαι μωρή τρέλα. Είστε σίγουρα ψυχολόγος. Ξέρω ότι έχω γιατρέ συνάδελφος. 50 ευρώ. Τι έγινε ρε παιδιά. Έλα ρε μαλάκα. Έλα. Και περάσεις να κλείσει και τους δύο τώρα. Δεν κατάλαβα. Η συνδικά μία έκανε. Και εσείς πώς θα συνεννοηθείτε. Ένα λάκ παίζουμε. Δεν συνεννοούμαστε. Θα γελάσουμε. Όχι πάλι με τον Ορύχακο. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Σου έχω πει ποτέ. Για την ταινία του Κότσιφα του Summer Rift. Πού? Ποιο? Εδώ, Κότσιφας. Πώς το βάζετε. Εδώ γάμο, είναι Κότσιφας. Πού? Το βλέπεις? Γιατί είναι Κότσιφα εδώ πέρα. Ένα Κότσιφα. Περιμένω άλλους δύο γύρους. Κύριε Γούναρη, ξέρετε τι σας περιμένει. Μόλις Δεν σε απολυθούν τα σπαθιά του πολιτικού φωτό. Τα σπαθιά του. Ναι, κάπως έτσι. Τα φωτιά του σπαθητικού. Τα φωτιά, όχι τα σπαθιά. Του σπαθητικού. Ρε γαμίσε. Κάπως έτσι. Γαμίσε. Μαλάκα στο μπούτσο. Νίκησε ο Δημητρής. Δημήτρης. Μη κονεύει μπροστά τα μάτια μου. Με κορυδεύει. Μπροστά στα μούτρα μου. Με κορυδεύει. Δεν σίγουρα τίποτα. Το ξέρετε ότι σας μισώ και θα πεθάνετε. Κάποια στιγμή. Το ξέρετε ότι τώρα έχει αρχίσει να έρχεται το τέλος σας. Όπα φίλε, Φεύγει. Κάτσε Φίλε, λίγο. φίλε, Έχει είναι κάποια μια άστα θέση. παρεξήγηση. Μα πώς. Έλα, μου το σόι. Νούμερο 2. Έχετε, ο γαμότο. Νούμερο 3. Νούμερο 3. Δεν καταστρέφεται, χα. You know what? Fuck this. Fuck Fuck this this. shit. Fuck Fuck off off. that shit. Fuck off all of you. Fuck off everything you have ever fucked because fuck you. Ναι και γαμό, έλα εδώ. Πες μου το καλό. Νομίζω το delete Α, γαμό το. στην αρχή, αλλά είπα ότι δεν είναι δικό μου. Βασικά και να μου γαμηθεί κάτι στο σύστημα και να μου γαμηθεί όταν θα το πήγαινε απλά στο YouTube μου το έκανε έτσι όλες από την αρχή φορμάτ. Ναι, βέβαια, γαμιάστε και οι δύο. Έλα ρε μάλικα. Α, εδώ είναι με τη Win. Μαλάκα δεν παλεύει. Ναι, ρε, πούστη. Κανόνες σε λίγο για μένα, ρε. Τι θες, τι θες να μάθω. Win. Κορεζάκι, μαλάκα. Win. Θα μου τη δείξει το Σάββατο. Δεν μπορώ να του πολμού. Στους ξένους Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να τους... Έλα τώρα, εγώ γι' αυτό έρχομαι. Δεν Δεν μπορώ να σου δείξει πόλεμο. Δεν μπορώ, κομπλάρω, δεν μπορώ. Είσαι ξένος άνθρωπος, δεν σου δίνει την πόλη. Όχι, πάει, είναι τις αρχές μου. Δεν μπορώ να τη δω την πόλη μου. Καταλαβαίνεις. Έχω δει και άλλες πόλεις, δεν είσαι Έχεις δει και άλλες πόλεις. Δεν θα το βγάλει τι. Ω καμότο. Πουτάνα, Την πόλη μου δεν θα τη δεις ποτέ. δεν την δεις ποτέ. Ουα. Σιτέ. Κάνω στο πεδίο. Το μάρμα. Το πατωτινό. Να το σπίτια. Τι ολάκες είναι στο λίγο φρέτσες. Σκατώνω ξανά. Κούρβα. Κούρβα. Έλα, δεν έχω γίνει καλά.
Παιδιά, τέλος η ευχή μας. Άντως. Έχω σπάσει μία. Χέστηκα πάνω μου. Εντάξει, και εκεί μου κάθεται. Κάτσε μην γίνει κανένα προσωπικό έτσι. Ξέρω και εγώ, πας και βγει. Καλό το πέμα του Χριστοφερτίνου. Με χάμισε. Έλα, έχετε. Πάρ' το. Ναι, καριόλι κέικ. Κέικ. Ανακούβα, μπάσταρ. Κάτω από τη μύτη σου μάζευε τα 5 κομμάτια τα εξώδια. Το χέρι, το άλλο χέρι, το κεφάλι και τα ποδάρια. Εξώδια, στείλ τον στο μπαρ. Όχι. Αυτό είναι και γαμό, έτσι. Πέταγα πράγματα μέσα. Οκ, πρόλαβα. Σαν τα φάκα. Όντως. Τι είναι, διάλεξε άλλο deck. Εγώ. Τι deck διάλεξε. Εγώ μια φορά. Εγώ διάλεξα. Διάλεξε το σωστό. Δεν διάλεξα δικό μου. Διάλεξα άλλο. Αυτό. Παίξε τέλος πάντων. Γάμεσε. Αυτό έχει το καλό απλό. Φαίνεται καλό. Αυτό. Τι θα φέρεις, Τέλειο, ποιο τρομερό τέρας θα φέρεις. Τι! Δεν ξέρω, θα μάθουμε μαζί. Αυτό. Τι είναι αυτό, γιατί το βλέπω πρώτη φορά στη ζωή μου. Όχι, μην το κάνεις. Εδώ που φτάσαμε. Διάβαζε, φτάσαμε. Δεν ήρθε. Εδώ, κοίτα εδώ. Παπ. Βλέπεις, αδειάζομαι. Οι κάρτες είναι Γι' αυτό αυτές. δεν αυτό γαμό. Μάτα, Στέλιο, έχει επίσης στην καρδιά το καρτόνι. Λίγο πριν το σπίτι. Και μετά από Το που τράβηξα. γαμό. Δεν έχω κάτι να παίξω. Τι να παίξω, δεν υπάρχουν κάρτες. Πάρη, μ' αρέσει πολύ το deck σου. Γιατί σ' αρέσει πολύ το deck μου. Το δικό μου σ' αρέσει. Γιατί δεν μ' αρέσει. Δεν ξέρω τι διάλεξα. Πάρη, δεν το φέρει μέσα. Πάρη, δεν το φέρει μέσα. Σου την έφερα. Όχι! Σου την έφερα. Αυτό έχει να συμβαίνει το παιδί. Όχι, δεν θες. Τι κάνω. Αυτό έχει να προσφέρει το deck. Τι αυτό κάνει. Πάρτο. Όχι! Τι κάνουμε σε. Την έσκασα. Πώς μπόρεσες. 12 seconds later. Πότε τα κάνεις όλα αυτά. Ατάκ. Έλα ρε Πάρη, μην είσαι ξενέρωτος. Ρε Πάρη, μα τι Παναγία. Γιατί δεν μ' αφήνει να κάνω σαν Πού να το πω το κινητό ρε φίλε, ήρθε όλο. Τάσο, Εδώ. Τόσο Τάσο ακούω. ακούς, μαλάκα. Κέντρο λαμβάνει. Κανείς. Κέντρο. Κέντρο. Τάσο, μ' ακούς γάμο. Πώς γεννάμαστε κομμάτια, μα δεν μ' ακούς. Τάσο, Σε γαμάω. Άιντε. Α, τώρα ακούς. Όχι το περιστέρι. Γιατί το περιστέρι. Γιατί ρε περιστέρις ρε. Γιατί να παθαίνω περιστέρι. Σε φταίει ο περιστέρι ρε. Θες περιστέρι κάτω. Εντάξει, αρχίσανε τα συμπτώματα. Όντως είμαι περιστέρι. Μαλάκα. Μαλάκα. Δεν θα δώσω πίσω στη ζωή. Μαλάκα. Θα το φέρω πίσω στη ζωή. Σοβαρά τώρα βλέπεις πουλί. Ναι, πάντου πόγια βλέπω. Το Lion King 3 μου κατέστησε Το το Lion πέσεις από το Lion King. King, ναι. Έχει βγει Lion King 3. Στο Lion King που πηγαίνει ο Σίμπα είναι στο Τιμόν και το Πούμπα μες στα Λαμβάτα. δάση. Λίγο παιδοφιλικό.
Ένα παιδί κάτι μηνών που είναι το λιοντάρι πηγαίνει σε κάτι που είναι 40 χρόνων, ξέρω εγώ, με λίγο φαντασία. Τα πάντα είναι παιδοφιλικά. Τιμών, είμαι εγώ, πούμπα! Χάιδεψε σούφρα! Μερική μουσική μου λέγεται γαμίς τελείως, μ' αρέσει. Α, με τρώει τώρα. Σου ζητάω ότι το ξέρω. Αν με δαγκώνει έντομο μέσα από το τζιν, το Τι νύψα. είναι με. Τρέξε! Πού να τρέξω, ρε. Αργύρι, τι κάνεις! Τι γίνεται. Κάμω το σπίτι σου για παιχνίδι. Τι γίνεται! Θα το κάνω μια ώρα, ρε. Είσαι μαλάκες. Λόγκαν, Δεν είσαι μαλάκα. Μπάσταρδε! Μου φέρνεις νεύρα. Παναγία μου! Όχι, τώρα σε Παναγία μου. Όχι, δεν παίζω κοπέλι πάντι, θα το σκοτώσω, ρε. Έλα ρε, ποτέ, τσίζα, ρε. Μα ρε, χθες πίστηκα ότι είχε σετ φτιαγμένος. όχι. Εντάξει. Ήμουν φουλκουρασμένος. Σου λέω, μου θύμισες τον Κώστα μια κρύα μέρα του Αυγούστου. Μια κρύα μέρα δεν βάζω. Μήπως εσύ είσαι αγόρι. Γελάξε με ρόλο. Είμαι εγώ. Είμαι ο Γιούκι. Και μετά εσύ είμαι εγώ. Μπέγκ, θα πάρω πίσω την ψυχή του παππού μου. Να μην κάνετε όλη με τις ψυχές σας σήμερα. Έλατε αύριο. Περάστε αύριο πάλι. Παππού, βγες από την κάρτα. Δεν μπορώ. Πρέπει να νικήσουμε γρήγορα τον Μπέγκ. Εδώ. Ναι, Γιούκι, το ξέρω. Τι μουρμουράτε εκεί πέρα! Είμαστε τη φωνή μας, το μυαλό μας, το μάτι της χιλίτικας. Μας ακούει. Τα πάντα Μπέγκ, Και τα σόρουχα. Τι πειράτα είναι αυτά. σκάσε Γιούκι, δεν πρέπει να μάθει τη ώρα μας. Τι μουρμουράτε εκεί πέρα επιτέλους. Κοίτα λίγο το γύρο μου γιατί αυτό το deck Είναι μια αποτυχία. Ωραίο, μπορεί και να νικήσουμε. Ναι, Γιούκι. Σας το λέω. Ας το λέω εγώ θα νικήσει. Με αυτό το deck, ακόμα και ο... Νικήσετε σε αυτή τη deck που έχω δεν έχω φύγει. Λοιπόν, καλό Το King το μάχο. Αυτό το deck του Pegasus ήταν μόνο για το Άνιμ. Αν βάζανε και το Μόκο θα με νίκαγε. Πραγματικό θα το είχατε μπανάρει επειδή είναι πανάσχετο. Και το Μόκουμπα να βάλω να πάρει το deck. Όντως. Και επειδή έχω πολλές επιλογές στα χέρια. Τελειώνει το γύρο μου. Πάρει, μάντεψε μια κάρτα που είναι. Μπράβο! Πέταξες 5 κάρτες από τον τέξο. Όχι! Παρά πέταξε 5 κάρτες από τον τέξο. Όχι! Πέταξε 5 κάρτες από το deck του. Θα χάσουμε, όχι! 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 Πέταξε 5 κάρτες από τον deck του! Όχι! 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 Κάτσε, περίμενε. Μίλα μου για τα ψυχολογικά σου μια στιγμή. Περίμενε τελείωσε. Όχι, εντάξει. Κα. Το τηλέφωνο μου. Qu'est-ce qu'elle est cette malaka? Oui, malaka. Είμαι Hello, this is Andy from Lightech.com. Coming this product to you to exchange unboxing videos. You can start from $40. Να σου πω ρε κούκλα μου ένα μυστικό δωράκι. Για δεν κάνουμε. How much is better? Με κοροϊδεύεις. δεν βρίσκω. Μου κολλήσει το κομείο, Μος. Το κατανίκη το εξόδια. Κατανίκη το εξόδια. Όχι. Εξαφάνισε. Έλα. Πάνε. Όχι, εντάξει. Όχι, εντάξει, έλα. Και γαμό. Όχι πάλι. Αυτό είναι και γαμό όμως. Αυτό είναι και γαμό. Αργυράκι. Πάλι εδώ.
Δεν μπορείς να το χορτάσεις το κρέας του Θεού Παλπατίνου. Το Θεού Παλπατίνου. Να σε πάρω στα παλιά μας λιμέρια εδώ, στο σπήλαιο της Μαρμάρας. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα έχει μπισκότα με κανένα και σταφίδες. Θα έχει μόνο πέος, μόνο κρέας και lootbox. ο γάμι-μέρα. Όπως μ' αρέσει. Για στάσου λίγο. Εσύ δεν πέθανες προάλλες. Δεν έπεσες στην μεγάλη. Κώστα, έκανες, σύμβαλες πάρα πολύ καλά σε αυτό το μάτι. Συνέβαλε. Συγγνώμη ρε μπάσταρδο, από χωριό είμαι. Κι εγώ, αυτό σημαίνει. Κι εγώ που χωριέμαι. Right. Good night, boys. Goodbye. Λοιπόν, θα το κάνουμε. Πού είναι? Yugi vs Bakura. Και γαμό. Yu-Gi-Oh! Τι λέω ρε. Marik vs Bakura. Το γράφουμε. Θα βλέπετε τώρα το τοίχο έτσι. Θα είδαμε. Yu-Gi-Oh! Επεισόδιο 1. 20 λεπτά. Θα το κάνω. Όχι, δεν ξέρω. Λες. Έλα, να κάνουμε και ένα το τραγούδι του Link Chong. Έλα. Πρέπει να πάρω το premium, μαλάκα. Να μην βάζει διαφημίσεις. Έλα. Τι ακούω ρε μάλλον. Μαλάκα. Νίγμενο το δετρό στο ξύλο. Έχεις πει τόση κοκαίνη σε κοκονίλο. Και δεν θα τραφ γαμώτα. Δεν σας είχαν φίλο, είσαι μπρόκι. Τέτοια ραπ, δεν θα είσαι μπρόκι. Ζόμπι. Ρόλι. Και γάμο. Και παραπάνω λεφτά. Πιν. Είσαι πιν. Έγαμο το. Είσαι dead YouTuber. Με το στρέκ να πούμε. Στα μάτια δεν μπορείς τα διαμάντια. Μαλάκα. Θα τρώει φάπα. Όχι εκεί μόνο για να πληρωθεί. Ο Σκυράκης είναι εκεί μόνο για να πληρωθεί. Η φράγα είναι πονηπή. Και σε ξέρει όλη η γη. Ένα εκπομπή. Αυτό το τσάι θα πρέπει να το έχεις πιει. Το στο ξύλο. Έχεις πει τόση κοκαίνη σε κοκονίλο. Και όλο το σαν θρύλο. Σας είχαν φίλο. Πόσο. Πω μαλάκα, κάθε μέρα ανεβαίνει έτσι. Θεωρεί το ρουφιάνο κάνεις μπρόκι. Shit, όχι αυτό μαλάκι είναι full. Κάθε μέρα μαλακίζουν, ξέρω εγώ. Τουλάχιστον μαλάκα να βλέπω εδώ η μαλακή σου. The fuck? You want to kiss me, sassy boy? Με το κόλλο κάνει σκότς. Με το κόλλο κάνει ένταξη αυτά. Another water, please help me. Εντάξει, το μάμα σου να γίνεται, έλα εδώ. Πολλά ρωτάτε, εσύ όμως ρωτάτε. Τι είναι αυτό, ρε. Oh my god. Με θέλει γιατί είμαι toxic.
Φυσικά γίνεται. Να το βάλω. Έλα τώρα, σε λίγο κλείνουμε. Like και subscribe τώρα όλοι όσοι πεθάνετε.